Το ΤΑΙΠΕΔ που είναι ο κύριος μέτοχος και στον Πειραιά και στη Θεσσαλονίκη και έχει την ευθύνη ως κύριος μέτοχος να κινήσει την διαγωνιστική διαδικασία, έτσι, αναρτά ένα σχέδιο σύμβασης παραχώρησης, το οποίο θεωρεί το ίδιο και δηλώνει ότι είναι προσωρινό, μεταβατικό και όχι δεσμευτικό. Άρα οι επενδύσεις μπορεί να είναι λιγότερες από το 220. Όλα σας ρώτησα. Παρακαλώ, εσείς ως Υπουργείο έχετε δημοσιογράφος είμαι, γιατί κάποια στιγμή... Μιλώ με τους εργαζομένους, παρουσίασα, σε μπάση περιπτώσει, δεν έχω να κρύψω τίποτα, η κυβέρνηση δεν έχει να κρύψει τίποτα και άρα δέχομαι και την παρουσία του δημοσιογράφου. Δεν μπορώ να απαντώ σε όλα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν, πάρτε το υπόψη. Οι συμβάσεις παραχώρησης που αναρτώνται για να κινηθούν οι διαδικτυακές διαδικασίες δεν αποτελούν κυβερνητικές αποφάσεις. Είναι η διαδικασία που προβλέπεται με αυτόν τον τρόπο από τον μέτωπο. Δηλαδή, είμαστε, θέλετε να πείτε, στο ίδιο μετερίζει εμείς και εσείς. Δηλαδή, ο Υπουργός Ναυτιλίας και εμείς είμαστε ίδιο μετερίζει. Δεν είναι να τόσο πρόσβαση. Κύριε Υπουργέ, μόλις τελειώσουμε.